Γεια σε όλους παιδιά, καλώς ορίσατε σε μια ακόμα εκπομπή των Megabets. Είμαι ο Μεγακλής, ο Αντώνης σήμερα δυστυχώς δεν είναι μαζί μας για τη σημερινή εκπομπή. Παρ' όλα αυτά θα δούμε λιγάκι μαζί τι έγινε αυτή την εβδομάδα που μας πέρασε. Έχουμε να δούμε τι έγινε στα ξένα πρωταθλήματα το Σαββατοκύριακο αυτό. Θα περάσουμε μετά να δούμε Champions League, Europa League, Conference League, τι έκαναν οι ελληνικές ομάδες και τι κληρώσεις έχουμε από εδώ και πέρα. Και τέλος θα δούμε και την Ευρωλίγκα. Θα δούμε λιγάκι τι έγινε την εβδομάδα που μας πέρασε με το ελληνικό το derby. Θα δούμε λιγάκι τη βαθμολογία. Θα δούμε και την επόμενη αγωνιστική και τέλος θα δούμε και τα προγνωστικά που έχουμε για την επόμενη αγωνιστική. Μην χάνουμε χρόνο, ξεκινήσουμε πρώτα με τα πρωταθλήματα του Σαββατοκύριακου να δούμε τι παιχνίδια είχαμε. Ξεκινάμε λοιπόν με τα εξής παιχνίδια. Πάμε πρώτα στην Αγγλία να δούμε τα εξής. Everton West Ham 1-1, Ipswich Nottingham Forest 2-4, Manchester City Brighton 2-2, νέα αγγέλα για τη City, Southampton Wolves 1-2, Bournemouth Brentford 1-2, Arsenal Chelsea το Derby 1-0, Fulham Tottenham 2-0, Leicester United 0-3, πολύ μεγάλη νίκη για την United, Leicester βυθίστηκε ακόμα περισσότερο, και το παιχνίδι Newcastle Crystal Palace που ήταν προγραμματισμένο για αυτήν την εβδομάδα, λόγω ότι η Newcastle νίκησε στον τελικό 1-2 τη Liverpool. Αυτό το παιχνίδι θα γίνει τον Απρίλιο. Μετά από 75 χρόνια κατάφερε να πάρει τρόπαιο η Newcastle σε κύπελο. Τώρα στη βαθμολογία είναι πρώτη η Liverpool με 70 βαθμούς. Ακολουθεί μείον 12-58 βαθμούς δηλαδή η Arsenal. Να δούμε λιγάκι τώρα τι έγινε στην Ιταλία. Και εκεί είχαμε derby, αρκετά παιχνίδια τα οποία ήταν πάρα πολύ σημαντικά. Ξεκινάμε με τα παιχνίδια της Παρασκευής. Τζένοα Λέτσε 2-1, Μόντσα Πάρμα 1-1, Ουντινέζε Βερόνα 0-1, Μίλαν Κόμο 2-1, Τωρίνο Έμπολη 1-0. Τα παιχνίδια τώρα της Κυριακής είχαν τα εξής αποτελέσματα. Βενέτσια Νάπολη 0-0, γκέλα για την Νάπολη, η οποία γκέλα ίσως τη στοιχήσει στη συνέχεια. Μπολόνια Λάτσιο 5-0, Ρώμα Κάλιαρη 1-0, Φιωρεντίνα Γιουβέντους 3-0 και Αταλάντα Ίντερ 0-2. Αυτή η νίκη τώρα της Ίντερ την φέρνει στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα στο συν 3 από τη δεύτερη Νάπολη, 64 Ίντερ, 61 Νάπολη και 58 πιο πίσω η Αταλάντα. Ήταν πολύ κρίσιμο αυτό το παιχνίδι της Αταλάντα, γιατί αν το έπαιρνε η Αταλάντα πήγαινε και αυτή πρώτη μαζί με την Νάπολη. Τα είχαμε τριπλή ισοβαθμία δηλαδή. Πάμε τώρα να δούμε λιγάκι τι έγινε στην Ισπανία, εκεί όπου είχαμε το ντέρμπι ανάμεσα στην Ατλέτικο και την Μπαρτσελώνα. Πολύ ωραίο παιχνίδι για όποιον το είδε, πραγματικά άξιζε να κάτσει κάποιος να το παρακολουθήσει. Πάμε ρωτά στα παιχνίδια της Παρασκευής. Λας Πάλμας Αλαβές 2-2, Βαγιαδολίδη Θέλτα 0-1, Μαγιόρκα Εσπανιόλ 2-1, Βιγεράλ Ρεάλ Μαδρίτης 1-2 και Χιρόνα Βαλένθια 1-1. Αυτά τα παιχνίδια του Σαββάτου. Παιχνίδια τώρα Κυριακής. Λεγκανιές Μπέλτης 2-3, Σεβίλη Μπιλμπάου 1-0-1, Βαγεκάνα Σοσιεδάδ 2-2, Οσασούνα Χετάφε 1-2 και το ντέρμπι της αγωνιστικής Ατλέτικο Μαδρίτης Μπαρτσελώνα 2-0 στο 70, μέσα σε 25 λεπτά 4 γκολ η Μπαρτσελώνα, καταιγιστική, πήρε το ντέρμπι πραγματικά, ένα ντέρμπι το οποίο της έδωσε πολύ μεγάλη ανάσα. 60 βαθμούς έχει η Μπαρτσελώνα, είναι πρώτη μαζί με τη Ρεάλ, μόνο η Μπαρτσελώνα έχει και λιγότερο παιχνίδι. 28 παιχνίδι η Ρεάλ, 28 η Ατλέτικο, 27 η Μπαρτσελώνα. Η Μπαρτσελώνα πρώτη με 60 έχει και η Ρεάλ, 56 πιο πίσω η Ατλέτικο, η οποία στα 5 τελευταία παιχνίδια μετράει 2 ήττες, 1 ισοπαλία και 2 νίκες. Πάμε λιγάκι να δούμε τώρα τι έγινε εδώ πέρα και στη Γερμανία, όπου είχαμε γκέλα για την Bayern, μια γκέλα η οποία όμως δεν νομίζω να τη στοιχήσει το πρωτάθλημα φέτος. Σετ Πάουλι Χόφενχάιμ 1-0, Βέρντε Βρέμις Γκλάμπαχ 2-4, Augsburg Wolfsburg 1-0, Mainz Freiburg 2-2, Union Βερολίνου Bayern 1-1, Λιψία Ντόρμουντ 2-0, νέα αγγέλα για την Ντόρμουντ, Μπόχουμ Έιντραν Φραγκφούρτης 1-3, Χάιντενχάιμ Χοστέλ Κέλ 3-1 και Σουτγκάρδι Λεβερκούζεν 3-4. Η Bayern είναι πρώτη με 62, ακολουθεί η Leverkusen με 56 βαθμούς. Η Ντόρμουντ είναι στην 11η θέση του βαθμολογικού πίνακα με μόλις 35 βαθμούς. Αυτά από τα ξένα πρωταθλήματα. Να περάσουμε τώρα λιγάκι να δούμε Champions League, Europa League και Conference League. Πάμε πρώτα στο Champions League. Είχαμε τα εξής παιχνίδια. Arsenal Eindhoven 2-2. Πέρασε η Arsenal σε συνολικό σκορ. Aston Villa Breeze
3-0, περνάει η Άστον Βίλα. Ατλέτικο Μαδρίτης, Ρεάλ Μαδρίτης, περνάει η Ρεάλ Μαδρίτης. Λίλ Μπορούσια Ντόρτμουντ, 1-2, περνάει η Ντόρτμουντ. Ίντερ Φέγγενορντ 2-1, πέρασε η Ίντερ. Και Λίβερπουλ Παρί Ζερμέν 0-2, πέρασε η Παρί στα πέναλτι. Λεβερκούζεν Μπάγερν με Μπάγερν Μονάχου 0-2, περνάει η Μπάγερν Μονάχου. Και Μπαρτσελώνα Μπενφίκα 3-1, πέρασε η Μπαρτσελώνα. Τώρα έχουμε τα εξής ζευγάρια τα οποία είναι Arsenal Real Μαδρίτης, πολύ ωραίο αυτό το παιχνίδι. Bayern Μονάχου Ίντερ. Μπαρτσελώνα Μπορούσια Ντόρτμουντ. Και Paris Saint-Germain Aston Villa. Εδώ είναι ο προημιτελικός. Πάμε λιγάκι να δούμε τώρα τα παιχνίδια του Europa League. Είχαμε τα εξής παιχνίδια εδώ. Λιόν Steaua Βουκουρεστίου 4-0, πέρασε η Λιόν. Manchester United Real Sociedad 4-1, πέρασε η Manchester. Rangers Fenerbahçe 1-2, παρόλα αυτά περνάει η Rangers. Tottenham Alkmaar 3-1. Eintracht Frankfurt της Ajax 4-1. Bilbao Roma 3-1. Lazio Victoria Plzen 1-1. Ολυμπιακός Bodo Glimt 2-1. Παρόλο ο Ολυμπιακός που νίκησε, προηγήθηκε η Bodo Glimt, το γύρισε ο Ολυμπιακός. Σε συνολικό σκορ με το πρώτο παιχνίδι δεν κατάφερε ο Ολυμπιακός να περάσει. Αποκλείστηκε, αν και είχε παίξει αρκετά καλά, δεν κατάφερε να πάρει το παιχνίδι για να πάρει την πολύ μεγάλη πρόκριση που τόσο πολύ ήθελε. Τώρα, όσον αφορά για τα επόμενα παιχνίδια, έχουμε τα εξής: Bodo Glimt με την Lazio, Lyon Manchester United, Rangers Bilbao και Tottenham Eintracht Frankfurt. Πολύ ωραία παιχνίδια και εδώ. Πάμε να δούμε κιόλας και το Conference League, εκεί που ούτε ο Παναθηναϊκός κατάφερε να κάνει την νίκη. Γκιμαράες Μπέτις 0-4, Λέγκια Βαρσοβίας Μόλντε 2-0, Τσέλσι Κοπεχάγη 1-0, Φιωρεντίνα Παναθηναϊκός 3-1. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος έκανε ένα πάρα πολύ κακό, ένα κάκι στο πρώτο ημίχρονο, δέχτηκε 2 γκολ στο πρώτο ημίχρονο, είναι λες και δεν υπήρξε ποτέ στον αγωνιστικό χώρο. Η Φιωρεντίνα το καθάρισε στην ουσία από το πρώτο ημίχρονο. Ο Παναθηναϊκός πίεσε πάρα πολύ, έχασε και κάποιες πολύ μεγάλες ευκαιρίες στο δεύτερο ημίχρονο. Η Φιωρεντίνα παρόλα αυτά στην κόντρα κατάφερε να πάρει ένα τρίτο γκολ, να προηγηθεί με 3-0. Ο Παναθηναϊκός το μόνο που έκανε ήταν να μειώσει σε 3-1. Δυστυχώς δεν μπόρεσε να βάλει άλλο ένα γκολ να πάει το παιχνίδι στην παράταση. Θεωρώ ότι και οι δύο ομάδες, και ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός, μπορούσαν να περάσουν. Δυστυχώς η Ελλάδα μένει για ακόμη μια φορά χωρίς εκπροσώπηση. Λουγκάνο Τσέλια 5-5 στα πέναλτι, Τζουργκαντέν Πάφος 3-0 και έχουμε τα 6 παιχνίδια μετά. Rapid Βιέννης Μπόρατς 2-1 και Selk Bridge Γεγγελόνια 2-0. Εδώ τα επόμενα παιχνίδια που παίζουν στην επόμενη φάση είναι Λέγκια Βαρσοβίας Τσέλσι, Μπέτις Γεγγελόνια, Τζουργκαντέν Rapid Βιέννης, Τσέλια Φιωρεντίνα. Είναι τα οποία θα δούμε συνέχεια. Εάν ο Ολυμπιακός πέρναγε, θα παίζει με τη Λάτσιο. Εάν ο Παναθηναϊκός πέρναγε, θα παίζει με την Τσέλια. Και οι δύο ομάδες, δηλαδή και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, θεωρούσα ότι μετά θα μπορούσαν να φτάσουν μέχρι και το ημιτελικό. Δυστυχώς δεν τα καταφέρανε. Έτσι είναι η συνέχεια. Αυτά με το ποδόσφαιρο. Μην χάνουμε χρόνο. Περνάμε μπάσκετ να δούμε την 29η αγωνιστική που μας πέρασε στο μπάσκετ, τι έγινε. Να δούμε λιγάκι τη βαθμολογία. Και τέλος να δούμε την 30η αγωνιστική που μας έρχεται αυτή την εβδομάδα. Η 29η αγωνιστική είχαμε τα εξής παιχνίδια. Φενέρμπαχτσε Βιλερμπάν 92-82, Ζαλγκίρις Παρί 83-81, παιχνίδι το οποίο το είχαμε δώσει άσο, βγήκε άσο. Ερυθρός Αστέρας Μιλάνο 80-82, Άλμπα Βερολίνου Μπασκόνια 97-90, Μακάμπι Τελαβίδ Μονακό 91-88. Το συγκεκριμένο παιχνίδι το είχαμε δώσει over 165 πόντους και το πιάσαμε. Βίρτους Μπολόνια Ρεάλ Μαδρίτης 67-80. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 76-74. Ένας πολύ κακός Παναθηναϊκός στις τρεις πρώτες περιόδους. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος έπαιξε καλύτερα από τον Παναθηναϊκό. Δεν έπαιξε τέλεια. Ήταν γενικότερα ένα κακό παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός ο οποίος προηγήθηκε μέχρι 19 πόντους. Ο Παναθηναϊκός ο οποίος είχε εκτός παιχνιδιού τον Αν με 3 φάουλα από την πρώτη περίοδο, από τα πρώτα περίπου 5 λεπτά. Πίεσε από εδώ, πίεσε από εκεί. Τελικά κατάφερε να μειώσει πάρα πολύ τη διαφορά, να φτάσει στο καλάθι. Κατάφερε στο τέλος να έχει το τελευταίο σουτ, να πάρει ίσως και το παιχνίδι με το τρίποντο του Σλόκα, το οποίο όμως δεν βρήκε στόχο.
αρκετά παράπονα από τους πράσινους όσον αφορά για το θέμα της διαιτησίας. Κάποια ναι μεν δικαιολογημένα, αλλά όχι. Παιχνίδι το οποίο δύσκολα θεωρώ ότι θα μείνει στις μνήμες των αιωνίων. Ο Ολυμπιακός από τη μία δεν το ήθελε τόσο πολύ, ήταν αδιάφορος. Ο Παναθηναϊκός από την άλλη το θέλει περισσότερο, ίσως για να κλειδώσει την τετράδα. Θεωρώ ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν θα στοιχήσει σε κανένα από τους δύο, τόσο στον ένα, τόσο στον άλλο, και να γινότανε. Παρ' όλα αυτά η συνέχεια θα δείξει το τι θα γίνει. Επόμενο παιχνίδι, Bayern FS 92-97. Παρεπτόντως στον Ολυμπιακό τον είχαμε δώσει άσο. Και Barcelona Partizan 87-80, το είχαμε δώσει διπλό αυτό. Δεν βγήκε, το πήρε η Barcelona. 3-4 στα προγνωστικά που είχαμε δώσει. Τώρα, όσον αφορά τη βαθμολογία, είναι πρώτος Ολυμπιακός με 22-7, δεύτερη Φενέρ με 29, τρίτος ο Παναθηναϊκός με 18-11, τέταρτη Μονακό με 17-12, πέμπτη Bayern με 17-12, έκτη Μπαρτσελώνα με 16-13, 16-13 έβδομη θέση ο Ερυθρός Αστέρας, 16-13 8η θέση η Παρί, 16-13 επίσης η Μιλάνο στην 9η θέση. Τη 10η θέση την κλείνει η Παρτιζάν με 15-14, 15-14 επίσης έχει Εφές, 15-14 έχει Κυριάλ, 14-15 έχει η Ζαλγκύρης, 12-17 η Μπασκόνια, 11-18 η Βιλερμπάν, 9-20 η Μακάμπι, 7-22 η Βίρτους και 5-24 η Άλμπα. Πάμε να δούμε τώρα κιόλας λιγάκι το πρόγραμμα της 30ης αγωνιστικής. Είναι αυτή η αγωνιστική και είναι άλλα 4 παιχνίδια. Από τα υπόλοιπα 4 παιχνίδια μετά που παίζονται, θεωρώ ότι θα κριθούν όλα τα αποτελέσματα. Πάμε όμως να δούμε πρώτα την 30η αγωνιστική. Έχουμε τα εξής παιχνίδια 18 του μήνα. Ξεκινάμε Παρί Μιλάνο. Πολύ ωραίο παιχνίδι, φοβερό παιχνίδι. Μονακό Φενέμπαχτσε στις 20 του μήνα. Παιχνίδι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον Παναθηναϊκό. Ολυμπιακός Ερυθρός Αστέρας, θεωρώ εύκολη νίκη του Ολυμπιακού. Μακάμπι Τελαβίδ Βρήτους Μπολόνια, θεωρώ ένα άσο της Μακάμπι. Μπασκόνια Bayern, ωραίο παιχνίδι, ύπουλο παιχνίδι για το στοίχημα. Προσοχή, Bayern είναι ύπουλη ομάδα όπως είναι και η Μπασκόνια. Ρεάλ Μαδρίτης Βιλερμπάν, Παναθηναϊκός Άλμπα. Θεωρώ και οι ομάδες μας θα έχουν ένα πολύ εύκολο βράδυ. Και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, πιο πολύ Παναθηναϊκός, λόγω ότι παίζει με την τελευταία. Μπαρτσελώνα Ζαλγκύρης, εξίσου ύπουλο παιχνίδι, προσοχή. Και Παρτιζάν Εφές, πολύ ωραίο παιχνίδι και αυτό. Δύσκολα παιχνίδια γενικότερα εδώ πέρα. Πιο πολύ θα έλεγα ότι τα πιο ωραία παιχνίδια είναι το Μονακό Φενέρ εννοείται. Και όπως επίσης είναι πολύ ωραίο παιχνίδι και το Μπαρτσελώνα Ζαλγκύρης. Στα επόμενα παιχνίδια τώρα που έρχονται μετά, γιατί είναι 31η, 32η, 33η, 34η, 4 παιχνίδια. Ο Ολυμπιακός έχει να αντιμετωπίσει εκτός έδρας τη Βιλερμπάν, ενώ ο Παναθηναϊκός πάει μες στη Μακάμπι. Πολύ ωραίο δύσκολο παιχνίδι αυτό. Θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός θα κερδίσει, ο Παναθηναϊκός όχι. Το αμέσως επόμενο παίζει ο Ολυμπιακός Μονακό, Παναθηναϊκός Παρί. Θεωρώ ότι και οι δύο θα μπορούσαν να το πάρουν. Μετά πάει ο Ολυμπιακός, παίζει μέσα στην Άλμπα και ο Παναθηναϊκός παίζει μέσα στη Μονακό. Εξίσου πολύ δύσκολο παιχνίδι και αυτό. Και τελευταία αγωνιστική μετά παίζει ο Ολυμπιακός εντός με Μακάμπι, ο Παναθηναϊκός εντός με Ερυθρό. Θεωρώ ο Παναθηναϊκός θα κερδίσει Παρί και Ερυθρό εντός και πολύ πιθανό να χάσει τα δύο εκτός παιχνίδια. Το ένα στη Μονακό και το άλλο που είναι μέσα στη Μακάμπι. Πρέπει ο Παναθηναϊκός να κάνει 3-4 για να μπορέσει να είναι μέσα στην τετράδα. Πάμε λιγάκι να δούμε και όλα τα προγνωστικά που έχουμε να δώσουμε για την 30η αγωνιστική της Ευρωλίγκας και να κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή. Έχουμε τα εξής προγνωστικά, τα έχω ετοιμάσει, είναι ήδη έτοιμα. Παρί, Μιλάνο, Άσος. Θεωρώ ότι η Παρί θα πρέπει να κάνει μια νίκη άμα θέλει να μπει στην δεκάδα. Μονακό Φενέρ, πολύ ωραίο ντέρμπι, Άσος. Μπασκόνια Bayern, over 160 πόντους. Θεωρώ ότι θα είναι ισορροπημένο το παιχνίδι. Και Παρτιζάν Εφές, over 160 πόντους. Αν πάμε βάσει σημείου στην Παρτιζάν, θεωρώ ότι η Παρτιζάν θα καταφέρει να πάρει την νίκη. Αυτά λοιπόν. Παρί Μιλάνο Άσος, Μονακό Φενέρ Άσος, Μπασκόνια Bayern over 160 πόντους και Παρτιζάν Εφές over 160 πόντους. Αυτές είναι οι προτάσεις μας. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο για την σημερινή μας εκπομπή. Τώρα την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε σίγουρα να σχολιάσουμε την πρώτη αγωνιστική που θα έχουμε για τα play-offs, τα παιχνίδια που θα μας έρθουν που ξεκινάνε τέλος του μήνα. Θα έχουμε εννοείται να σχολιάσουμε λιγάκι
Ευρωλίγκα, να δούμε τη βαθμολογία, την τελευταία αγωνιστική και τις επόμενες αγωνιστικές, για να αρχίσει σιγά σιγά να σχηματίζεται κιόλας το puzzle με το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Να δούμε λιγάκι τι θα γίνει με τις θέσεις, ποιος θα είναι πού, με ποιον θα παίξει ποιος και να δούμε αν τελικά θα γίνει αυτός ο πολυπόθητος τελικός, ο ελληνικός τελικός που τόσο πολύ όλοι θέλουμε και να γίνει μάλιστα στο Αμπου Ντάμπι. Θα δείξει συνέχεια. Μέχρι την επόμενη εκπομπή, να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.